Νόητος πρέπει να είναι κάποιος για να μην θαυμάζει τον εβραϊκό λαό. Προσέξτε τι κάνανε, το διάβαζα χθες, είχα τρελαθεί. Επειδή ξέρανε ότι διάφοροι αυτοί ακροαριστεροί θα έχουν στο κοινό κόμμα να τους γιουχάρει, γιατί το κάνουν τώρα όπου εμφανίζεται Εβραίος, όλα τα αντισημιτικά χαρακτηριστικά του παρελθόντος έχουν μπει στην ακροαριστερά και δουλεύουν τώρα και καλά, αυτή τους μοιάζει Γάζα. Κάτω των Εβραίων είναι. Μην κοροϊδευόμαστε. Ωραία, πάμε λοιπόν. Έχουν συνηθίσει τώρα οι εκπρόσωποι του Ισραήλ ότι όπου πάνε είναι μαζεμένοι από κάτω και φωνάζουν. Και ακούστε τι κάνανε. Στις πρόβες που κάναν στο Ισραήλ, που έκαναν οι καλλιτέχνες, είχαν προσλάβει κόμμα στο κοινό που τους γιουχάριζε στις πρόβες για να συνηθίζουν το γιουχάρισμα και να μην πάθουν τράξεις κυρίως της Eurovision. Τώρα υπάρχει λαός από τους Εβραίους. Οι άνθρωποι έχουν πάρει μία λωρίδα γη στην έρημο, μικρότερη από την Πελοπόννησο, είναι μικρότερα από την Πελοπόννησο. Το Ισραήλ σε έκταση είναι μικρότερο από την Πελοπόννησο. Και έχει 500 δισεκατομμύρια ΑΕΠ. Και είναι μικρότερο από την Πελοπόννησο. Και είναι στην έρημο. Μπορεί να συλλάβει το πιο φοβερό. Παιδιά έχουν πόλεμο, πολεμάνε με το Λίβανο, με το Ιράν, με την Ιεμένη, με τη Χαμάς, με τη Συρία. Πολεμάνε. Και έχουν 3% αύξηση στο ΑΕΠ τους. Εμείς πώς ξεκινήσαμε το Eurovision και βρεθήκαμε να έχουν αύξηση στο ΑΕΠ. Ρουκέτες από το Λίβανο, τρομοκρατικές επιθέσεις μέσα στο Ισραήλ, βομβιστές αυτοκτονίες και ρωτάνε ποιοι είστε ευτυχισμένοι του Ισραήλ και είναι στην πρώτη πεντάδα. Εμείς τώρα είμαστε εδώ πέρα, πρόσεχε, στην Ελλάδα μας. Ο καιρός ζάχαρη, όλα ωραία, όπως τον ρωτάνε, δυστυχία, θλίψη, όλα μας φταίνε, χάλια, δεν μπορώ. Κάτσε το άλλο το ρουκέτες δεξιά, ρουκέτες αριστερά, βομβιστές του λεωφορείου και λέει τι ευτυχισμένος με Εβραίους και στο Ισραήλ. Και εμείς εδώ όλα μαύρα. Έχεις εξήγηση? Εντάξει, δεν πάει εξήγηση. Λοιπόν. Ευχαριστούμε, Υπουργέ. Θέλει ψυχολογική ερμηνεία αυτή.